Μέσω της Μεγάλης και Αγίας Τεσσαρακοστής έχουμε βάλει και ένα διαγώνισμα, έτσι, την άλλη Πέμπτη θα γίνουν οι εξετάσεις. Ποιο ήταν το διαγώνισμα που είχαμε βάλει, ποιος θα το θυμίσει? Όλοι έχουμε λίγη ταπείνωση. Αν έχουμε βελτιωθεί στο θέμα της ταπείνωσης, να έχουμε βελτιωθεί στην περίοδο αυτή. Μετά το Σταυρό, να επιστοθεί ο Σταυρός, να τον ενατενίσουμε, να πάρουμε δύναμη. Την υπερηφάνεια. Καλό είναι και αυτό, αλλά αυτό δεν αρκεί. Έχουμε πολλές φορές, δεν είναι να φύγεις από το κακό, πρέπει να κάνεις και το καλό, γιατί υπάρχει εκεί μέσα ένα κενό. Εντάξει, το κενό θα το καλύψει κάποιος. Συνήθως το καλύπτει ο πονηρός. Εντάξει. Λέει, καθάρισα το σπίτι μου, τα έχω όλα καθαρά. Έφυγα το δαιμόνιο, έδειξε το δαιμόνιο, το έχω όλα καθαρά. Αλλά δεν πρόσθεσα κάτι και ήρθε το δαιμόνιο, πήρε και άλλα 7 μαζί του και ξαναγύρισε εκεί και λέει: ωραία είναι εδώ. Δεν αρκεί επομένως να μειώσουμε την κακία, πρέπει το κενό αυτό να το καλύψουμε αυξάνοντας την αρετή. Υψώνοντας η Εκκλησία το Σταυρό στο μέσον της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, της Σταυροπροσκυνήσεως, δίνει πολλά μηνύματα. Δίνει πρώτα το μήνυμα ότι ο Χριστός είναι αυτός που θα μας βοηθήσει στον αγώνα μας. Δίνει και ένα δεύτερο μήνυμα ότι όλοι έχουμε έναν αγώνα, έναν σταυρό, τον οποίο πρέπει να σηκώνουμε, και το μάθημα που θα κάνουμε σήμερα λέει ότι πρέπει να τον σηκώνουμε το σταυρό μας κάθε ημέρα, όχι άπαξ. Θα δούμε τώρα τι εννοεί. Παίρνουμε αφορμή από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, που λέγει στο 1ο κεφάλαιο, λέει: έλεγε δε προς πάντας, ο Χριστός είπε προς όλους, ή τις θέλει ο πίσω μου έρχεστε, απαρνιστά στο εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού καθημέραν και ακολουθεί το μη. Αυτό το έχουμε ακούσει και από τους άλλους δύο Ευαγγελιστές. Έχουμε πει ότι τα 3 πρώτα Ευαγγέλια, δηλαδή το κατά Ματθαίον, το κατά Λουκάν και κατά Μάρκον, είναι τα λεγόμενα συνοπτικά. Είναι μια κατηγορία και τα 3, και ο Ιωάννης είναι μια κατηγορία μόνος του. Το Ευαγγέλιο του Ιωάννου το διαβάζουμε από το Πάσχα και μετά, γιατί έχει περισσότερη διδασκαλία του Χριστού. Οι συνοπτικοί είναι λίγο πιο ιστορικοί, έχουν πιο ιστορικά κομμάτια και τα διαβάζουμε πριν για να προετοιμαστούμε για το Πάσχα. Μόλις φτάσουμε το Πάσχα, όταν οι χριστιανοί φωτίζονταν, οι προσήλυτοι γινόταν χριστιανοί, φωτισμένοι, οι κατοικούμενοι, πλέον η Εκκλησία τους άνοιγε το Ευαγγέλιο του κατά Ιωάννη, που έχει πιο πνευματικό περιεχόμενο, πιο διδασκαλία. Όταν διαβάζουμε το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, ακούμε συνέχεια τι λέει ο Χριστός. Πολύ μεγάλη διδασκαλία. Παίρνει αφορμή ένα μικρό θαύμα του τυφλού και μετά λέει πόσους στίχους για τη διδασκαλία. Επομένως, αυτό το στίχο τον έχουμε ακούσει και από τα άλλους δύο Ευαγγελιστές, τον Ματθαίο και τον Μάρκο. Εδώ η διαφορά είναι ότι προσθέτει το καθημέρα. Και αυτό πρέπει να εξηγήσουμε. Τι σημαίνει καθημέρα, τι σημαίνει, ποιος είναι ο Σταυρός, πώς τον σηκώνουμε, αν δεν θέλουμε Σταυρό τι κάνουμε, και αν διαμαρτυρόμαστε στο Θεό για το Σταυρό μας τι κάνουμε, τι κάνει ο Θεός. Είναι ένα θέμα το οποίο και άλλες φορές το έχουμε συζητήσει, τώρα θα δούμε από μια διαφορετική οπτική γωνία. Λοιπόν, Νίκο, θα διαβάσεις. Πάντοτε ένα κείμενο που παίρνουμε από το περιοδικό Σωτήρας μας βοηθάει στο να παίρνουμε αφορμές, και επειδή το παίρνουμε και μαζί μας, μπορούμε κάποια στιγμή και ενδιάμεσα να ρίξουμε πάλι μια ματιά. Έχουμε και την ευκαιρία τώρα με βάση τον Νίκο και το κανάλι του να τα γράφουμε, έτσι, αυτή την ταπεινή προσπάθεια. Οπότε κάποιος μπορεί να επανέλθει και όταν λείπει μπορεί να το δει. Λοιπόν, για να διαβάσουμε. Καθημέρα. Ο Κύριος, ο οποίος είναι ο πρώτος σταυροφόρος και των αθλητών απάντων πρωταθλητής, καλεί όσους θέλουν να τον ακολουθήσουν να απαρνηθούν τον παλιό εαυτό τους, να σηκώσουν το σταυρό τους και να τον ακολουθούν μιμούμενοι το παράδειγμά του. Όστις θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω των σταυρών αυτού και ακολουθεί το μη. Κατά Μάρκο. Τη θεμελιώδη αυτή διδασκαλία του Κυρίου μας τη διασώζουν και οι 3 συνοπτικοί ιεροί Ευαγγελιστές, Ματθαίος, Μάρκος και Λουκάς. Αλλά ο Ευαγγελιστής Λουκάς προσθέτει και τη φράση καθημέραν. Δηλαδή, ή της θέλει ο πίσω μου έρχεστε,
απαρνησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού καθημέραν και ακολουθείτο μη. Κατά Λουκά ήταν αυτό το τελευταίο που διάβασα. Εάν κανείς θέλει να με ακολουθεί ως μαθητής μου, ας διακόψει κάθε φιλία και σχέση με τον διεφθαρμένο εαυτό του και ας πάρει τη σταθερή απόφαση να υποστεί για μένα ακόμη και σταυρικό θάνατο, και αυτή την απόφασή του ας την ανανεώνει κάθε ημέρα, νεκρώνοντας τα αμαρτωλά πάθη, και ας με ακολουθεί μιμούμενος το παράδειγμά μου. Ωραία, ας κάνουμε μια μικρή στάση. Λέει ο Θεός, ή της θέλει ο πίσω μου έρχεστε. Αυτό είναι ωραίο για όλους μας. Καλώς ήτανε. Είναι ο σεβασμός της ελευθερίας του ανθρώπου. Το έχουμε πει, ο Θεός σέβεται απόλυτα την ελευθερία του ανθρώπου. Ωραία, ξεκινάει ο στίχος. Ή της θέλει ο πίσω μου έρχεστε. Γιατί να θέλουμε όμως να ακολουθήσουμε τον Χριστό? Λέει, ή της θέλει. Εμείς εδώ προσυπογράφουμε ότι θέλουμε. Γιατί θέλουμε να ακολουθήσουμε τον Χριστό? Τι μπορούμε να πούμε? Γιατί να λέει, ή της θέλει. Ωραία. Αν ο Χριστός, ας το πούμε πολύ λαϊκά, καλά εξηγείται. Λέει, όποιος θέλει να με ακολουθήσει, θα του πω τι να κάνει. Αλλά εμείς γιατί να θέλουμε να ακολουθήσουμε τον Χριστό? Ποιος? Πιθανόν για να σωθούμε ψυχή μας, αν μπορούμε να πάμε κοντά, να είμαστε άξιοι, καλύτερα. Γιατί έχουμε την πεποίθηση αυτή ότι δίπλα του υπάρχει σωτηρία. Σωστό. Άρα, επομένως, κάποιος γιατί να μην θέλει? Εσύ εξηγείς το γιατί θέλει. Κάποιος γιατί να μην θέλει να σωθεί? Λέγει Κώστα. Εσύ δεν είσαι από αυτούς, από τους πρώτους είσαι, αλλά μας εξηγείς, υποψιάζεσαι. Πολλές φορές αποτέλεσε και αδελφοί. Ναι. Νομίζω ότι είτε υπάρχουν ίσως δύο λόγοι, κύριοι και βασικοί. Ίσως γιατί δεν γνώρισε ακόμα το τι ακριβώς είναι ο Χριστός. Ωραία. Και ίσως αν το γνώρισε, δεν ήταν εύκολο να τον ακολουθήσει. Δεν ήταν εύκολο να τον ακολουθήσει. Ωραία. Άλλος, σωστά. Σωστά είναι αυτά. Άλλος, τι μπορούμε να πούμε? Και παραδείγμα. Δεν το λέμε κακία. Ναι. Μας βάζει δύσκολα θέματα. Τι έχουμε δύσκολα? Ωραία. Αυτό είναι όμως το απαρνησάς του εαυτόν. Εμείς είμαστε στο πιο μπροστά. Να σηκώσεις προς το σταυρό σου. Δηλαδή ο πλούσιος με ανίσχυο σηκώσε, πλούσιος αποκλείησε. Ναι. Όταν του είπε Ένα σου λείπει. τα φωτά σου και τα λοιπά, Ωραία. τότε έκανε πίσω. Θεώρησε ότι αυτό ήταν ασήκωτο για αυτό. Ωραία. Απαντάς στο δεύτερο ημιστίχιο, το απαρνησάς του εαυτόν και αράτω το σταυρόν. Αυτό ακούγεται δύσκολα. Αλλά το ή της θέλει, το πρώτο. Γιατί να μην θέλει κανείς να τον... Όλοι θέλουμε, απλώς δυσκολευόμαστε. Γιατί υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν θέλει. Ο αγνωστικιστής, ο άθεος, ο άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ... Γιατί πολλές φορές δεν πάλι στα ίδια λάθη που κάνουμε. Εντάξει, και αυτό όμως είναι στο απαρνησάς του εαυτόν. Αυτό που πιο πολύ πάει στο καθημερινό, ναι. Στο πιο μπροστά όμως, γιατί να μην θέλει κανείς, μια απάντηση είναι σωστή. Ωραία. Η πρώτη απάντηση είναι μπορεί κάποιος να μην το γνώρισε. Οπότε είναι ευθύνη δικιά μας, γι' αυτό και η Εκκλησία εύχεται και για τους κατηχούμενους. Και καμιά φορά μας κάνει εντύπωση γιατί να εύχεται και για αυτούς. Εύχεται και για τους κατηχούμενους και για αυτούς που δεν το γνώρισαν. Κάποιος που δεν το γνώρισε, αν και στη σημερινή εποχή εξαρτάται τι εννοούμε τι δεν το γνώρισε. Ένας στα βάθη της Ασίας μπορεί να μην το γνώρισε κάτω από το Πεκίνο, αλλά τώρα στην Ευρώπη και πολύ περισσότερο στην Ελλάδα. Μπορώ να συμπληρώσω. Για να πει ο κύριος Γιάννης πρώτα. Ίσως είναι άγνωστο το τι θα ακολουθήσει. Αυτό όμως είναι ένα ενδιαφέρον. Να πας κάπου που δεν ξέρεις τι θα ακολουθήσει. Σε κινεί το ενδιαφέρον. Για να πάω εδώ να δω τι θα ακολουθήσει. Δύσκολο. Σωστό. Λέγε Κώστα. Ίσως να μην έχει τις προϋποθέσεις για να ακολουθήσει τον Χριστό. Και φέρω στο μυαλό μου τον εκατόνταρχο, ο οποίος έκανε λιμουσίνη και προσευχή και είχε τις προϋποθέσεις και βαφτίστηκε. Ενώ άλλοι κατοικούμενοι ζουν αντίθετα με τη συνήθεια τους. Ναι. Και δεν τους ελκύει να θέλουν να... Άρα, επομένως, ή της θέλει ο πίσω μου έρχεστε, θεωρητικά όλοι οι άνθρωποι πρέπει
Κοιτάξτε, όλοι οι άνθρωποι είναι διδακτοί Θεού. Όλοι οι άνθρωποι, από τη στιγμή που δημιουργήθηκαν, έχουν μέσα τους το κατ' και το καθομοίωσαν. Όλοι οι άνθρωποι. Και οι άθεοι. Και αυτοί που ισχυρίζονται ότι είναι άθεοι. Είναι ένα άλλο θέμα αν είναι όντως άθεοι ή κάνουν άλλους θεούς. Γιατί και οι ειδωλολάτρες δεν είναι άθεοι, απλώς τα είδωλα των εθνών αργύρια. Κάνουν το Χριστό, τον κάνουν είδωλο, τον κάνουν Θεό, θεότητα. Ναι, τι το κάνουν αυτό? Οι ειδωλολάτρες. Ναι. Το κάνουν Θεό. Οι ειδωλολάτρες. Άρα, ο κάθε άνθρωπος, όπου και να είναι, όλοι οι άνθρωποι έχουν γεννηθεί, έχουν δημιουργηθεί, είναι πλάσματα του Θεού. Πρέπει όμως να τον ακολουθήσουμε για να γίνουμε παιδιά του Θεού. Είναι διαφορετικό. Όντως, ο κάθε ένας είναι ένα πλάσμα του Θεού. Οποιοςδήποτε, ο μεγαλύτερος διώκτης, ο Διοκλητιανός, ο μεγαλύτερος διώκτης του χριστιανισμού. Άλλοι. Ο φίλος του Οδυσσέα, του Διονύση εδώ, Χότζα. Και άλλοι. Όλοι αυτοί είναι, είναι πλάσματα του Θεού. Είναι όμως διαφορετικό, πρέπει να ακολουθήσεις τον Θεό για να γίνεις και παιδί του. Άρα, το να μην γνωρίζουμε είναι ένα άλλο θέμα. Το πιο δύσκολο όμως, η πιο μεγάλη δικαιολογία είναι αυτό που το υπονοήσετε, ότι πάμε στο παρακάτω, γιατί βάζει κάποιες προϋποθέσεις ο Θεός. Έτσι. Απαρνησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού και ακολουθεί του. Με 3 ρήματα πρέπει να εφαρμόσουμε. Να απαρνηθούμε τον εαυτό μας, να σηκώσουμε το σταυρό μας κάθε ημέρα και να τον ακολουθήσουμε. Πολλοί δυσκολεύονται σε αυτές τις προϋποθέσεις, σε αυτές τις... Ορίστε. Ναι. Ο Κώστας τα έλεγε, όλοι ή πολλοί δυσκολεύονται. Πολλοί. Όχι όλοι όμως. Δεν μπορείς να πεις για έναν όσιο ότι δυσκολεύεται. Δυσκολεύτηκε, αγωνίστηκε. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι δεν είναι άπαξ, δεν λες απαρνήθηκα τον εαυτό μου και σηκώνω τον σταυρό μου και τον ακολουθώ. Θέλει μια συνεχή πορεία. Αυτό θα φανεί. Είπαμε, δίνουμε εξετάσεις. Διονύση, τα λόγια που λέει και τα περιουσιακά με τον Ιαννίσκο, Ναι. εκεί το πολύ, δεν ξέρω. Εκεί θα το πω. Εκεί... Όχι, να το πω κάτι γι' αυτό. Εκείνος το είχε θεοποιήσει γι' αυτό, εντάξει. Όχι, Το είχε σε υπερβολικό βαθμό. Ναι. να πω γιατί ο Χριστός το ζήτησε αυτό να δώσει τα περιουσιακά. Για πες. Αυτό μας το είπες εκεί. Βρε πες το, μην κάνεις τη εισαγωγή. Μιλάμε στο κοινό για να μην Ναι, ναι. Γιατί ο γιατί Χριστός ζήτησε από τον Ιαννίσκο Ναι. να δώσει τα περιουσιακά του στοιχεία. Ενώ ο Παύλος δεν το ζήτησε. Για πες το. Γιατί ο Ιαννίσκος είχε πει όλες τις ευρέσεις τήρησα από την νεότητά μου. Τι άλλο με λείπει. Δηλαδή θεώρησε ότι τα τηρεί όλα. Ο Χριστός είναι μια συνεχής ανάβαση. Ποτέ δεν μείνει στο... Και σου λέει αφού τα τήρησες όλα... όχι αγάπη το ακίνητο και το Όχι, αφού τα τήρησες όλα... Είναι και αυτή η ερμηνεία. Αυτό, κοίτα, τα τήρησε όλα. Πώς τα τήρησε όλα, αφού λέει, αδερφέ μου, ο Θεός, ο Χριστός, όχι, αυτό σωστά το ξεκινάς. Ο Χριστός εκεί του λέει ότι δεν τήρησες όλα. Αφού η πρώτη εντολή είναι να αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου εξ όλης της δυνάμεις, μα δεν αγαπούσε τον Θεό εξ όλης της δυνάμεις. Μα έκανε μια μεγάλη παρένθεση για τον πλούτο του. Δεν αγαπούσε τον Θεό. Στο Ζαχαίο δεν του ζήτησε ο Ναι, βρε αδερφέ μου, ο Θεός όμως τον κάθε ένα. Είπε, εγώ δίνω τα ημίση των υπάρχοντων. Δεν τον επίνεσε ο Χριστός, τον Ιαννίσκο αυτόν δεν τον επίνεσε. Του είπε κάτι σου λείπει. Δηλαδή, Αυτός είπε κάτι που λείπει. Βρε ανθρωπέ μου, σου είπε ο Θεός ένα σου λείπει, πήγαινε πούλησε τα υπάρχοντά σου. Λέει τι έχεις Θεό, Ναι. και τότε ο Χριστός τον είπε. Ωραία, και του έδειξε και του ανέτρεψε όλη την ό,τι είχε ετοιμάσει μέσα του. Αυτός, ό,τι είχε στο μυαλό του. Αυτός θεωρούσε ότι αγαπούσε τον Θεό. Μα πώς αγαπάς τον Θεό εξ όλης της δύναμης όταν μεγάλη δύναμή σου είναι αφιερωμένη στον πλούτο. Αυτό του έδειξε. Δηλαδή αυτός παρουσίασε μια εφαρμογή πλήρη του νόμου και ο Χριστός του έδειξε ότι δεν είναι πλήρης εφαρμογή του νόμου. Σε κάθε περίπτωση όμως, εντάξει, είναι ένα καλό παράδειγμα. Μας λέει ένας γέροντας στο Άγιο Όρφο, πολύ πελάτα πήγαινα, όταν ήμουν λίγο τερματολόγος. Ναι. Λέει ένας θέλω να μονάσω. Μπράβο, έλα λέει. Λέει δοκιμαστικά να αφήσεις την περιουσία πίσω. Λέει ένα δόχο, όχι του λέει. Ναι. Θα σκέφτεσαι το ένα πόδι έξω, ένα πόδι μέσα. Ή τα αφήνεις όλα τα παρκές εδώ πέρα να μονάσεις και να καταλάβεις πραγματικά τι ασύς θα κάνουμε. Αλλιώς θα έχεις λίγο εντονούς και πολύ έξω. Άρα όχι το Ιαννίσκο. Θα κάνουμε όλα, αλλά. Νίκος. Ο Ιαννίσκος είπε ότι τα έχω τηρήσει όλα. Μα αυτός τα είπε, αδερφέ μου, δεν σημαίνει ότι τα τήρησε κιόλας. Και εγώ λέω ότι είμαι καλός άνθρωπος, δεν σημαίνει ότι είμαι.
Το πίστεσα δηλαδή. Εντάξει, το πίστευα γιατί δεν ήξερε την εφαρμογή. Πιστεύουμε ότι είμαστε καλοί, αλλά. Ναι, εντάξει, είναι καλό παράδειγμα. Ο Νίκος. Είναι καλό παράδειγμα. Ο Θεός ξέρει τα μύχια της καρδίας σου, γι' αυτό και του μιλάει έτσι. Στο Ζαχαίο δεν το ζήτησε. Γιατί ο Ζαχαίος... Βρε, το είπαμε, βρε αδερφέ μου. Συμφωνούμε, δεν είναι λάθος αυτό που λες. Αλλά αποδεικνύεται ότι δεν είχε πλήρη τήρηση του νόμου. Γιατί ο νόμος έχει κάποιες προϋποθέσεις. Δεν ήταν τηρητής του νόμου, ήταν επιφανειακός τηρητής του νόμου. Ο νόμος δεν έλεγε να βάζει την προσοχή σε όλους τους σκοπούς. Έλεγε όμως να αγαπήσει τον Θεό σου εξ όλης της δυνάμεώς σου. Εξωτερικές. Βρε, άνοιγε ένα παράθυρο στον πλούτο τεράστιο, ένα χάσμα. Δεν μπορούσε να είναι. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση. Εντάξει, ναι, δεν του το είπε έτσι, του το είπε λίγο πιο ήρεμα ο Χριστός. Λοιπόν, ο Νίκος. Για να απαντήσουμε στο ερώτημα που θέτει η Ηλία, το γιατί κάποιος δεν θέλει να ακολουθήσει, θα πρέπει να βγει έξω από αυτόν τον κύκλο τον οποίο βρισκόμαστε εμείς. Δηλαδή, να μπει μέσα στην κοινωνία του σήμερα, η οποία κοινωνία του σήμερα το Θεό δεν τον θέλει, δεν τον χρειάζεται. Θεωρεί ότι στις δικές του δυνάμεις ο άνθρωπος πρέπει να στηρίζεται. Δεν έχει ανάγκη ο σύγχρονος άνθρωπος το Θεό. Δεν έχει τον νόμο του Θεού την ανάγκη. Σου λέει, έχουμε τους γιατρούς. Θεραπεύουν σχεδόν τα πάντα. Έχουμε την τεχνολογία, έχουμε τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, έχουμε την ευμάρειά μας, έχουμε τον πλούτο μας, έχουμε τα ηλεκτρικά αυτοκίνητά μας, έχουμε τα κινητά μας, έχουμε το ίντερνετ, έχουμε τα πάντα. Τι το θέλω εγώ τώρα να ζοριστώ, γιατί να ζοριστώ εγώ, γιατί να ζοριστώ εγώ τώρα με την Εκκλησία, με τους παπάδες, με τον νόμο του Θεού και με το αγαπάτε αλλήλους, αυτά ήταν μεσαιωνικά θέματα, ήταν άλλων εποχών. Είναι για τους φτωχούς, είναι για τους αδύνατους, είναι για άλλες κοινωνικές ομάδες. Εμείς είμαστε στο 2026, είμαστε μοντέρνοι, είμαστε σύγχρονοι. Τι τα θέλω εγώ. Ωραίο. Τι τα θέλω εγώ όλα αυτά. Έτερος, σωστό. Νομίζω ότι αυτό που λέει ο Νίκος, επιτρέψτε μου, είναι αυτό που το τονίζει κυρίως αυτό που λέμε ότι αποπροσδιορίζουν τον προορισμό του ανθρώπου. Δηλαδή, και μπερδεύεται κατά κάποιο τρόπο ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι σκοτισμένος. Ξεγελάται με τα πράγματα του κόσμου, τα οποία και αυτά χρειάζονται στον άνθρωπο. Δεν είναι κάτι κακό. Αλλά νομίζω ότι όταν λένε, ας πούμε, ακολουθεί το μη, όταν λέει Χριστός ακολουθεί το μη, εννοεί ότι χρειάζεται και αυτά, αλλά όταν δεν τα βάζουν κάτω από τη σκέπη του, κάτω από την ευλογία του, όπως και το γάμο, που ευλογία με την γαμική σχέση, να πούμε. Εντάξει, πάμε τώρα στην... όλα αυτά αυτονομούνται και γι' αυτό δεν θέλει ο άνθρωπος να ακολουθήσει τον Χριστό, να απαρνηθεί τον εαυτό του και να σηκώσει και το σταυρό. Γιατί δεν τα θέτει κάτω από τη σκέπη του Χριστού, νομίζω. Ωραία, σωστό. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε, θα επανέλθουμε τώρα, γιατί θα δούμε στο τέλος και ποιος είναι ο Σταυρός. Καλά λέμε, σήκω το Σταυρό σου, αλλά ποιος είναι ο Σταυρός. Ας δούμε λίγο το καθημέραν τώρα. Βέβαια είπαμε ότι ο Λουκάς το λέει μόνο το καθημέραν, οι άλλοι το εννοούν. Αυτός το λέει όμως ξεκάθαρο ο Λουκάς, καθημέραν. Ποια χρονική περίοδος υπονοείται με το καθημέραν? Μπορεί να υπονοείται η κάθε ημέρα της ζωής μας, το λεγόμενο 24ωρο, διότι κάθε ημέρα έχει το δικό της σταυρό. Αλλά μπορεί να υπονοείται και ολόκληρη η ζωή μας, επειδή καλούμαστε να σηκώνουμε το σταυρό μας όλες τις ημέρες της ζωής μας, μέχρι την τελευταία μας αναπνοή. Εσύ, λέει ο Μέγας Βασίλειος, ερμηνεύοντας την παραβολή των εργατών του αμπελώνος, συμφώνησες με τον Χριστό να δουλέψεις όλη την ημέρα στον αμπελώνα των εντολών του και να υπομείνεις τον καύσωνα όλης της ημέρας. Πώς λοιπόν προτού να τελειώσει η ημέρα, δηλαδή η ζωή σου, δεν υπομένεις αλλά ζητείς ανάπαυση? Περίμενε να έλθει το βράδυ,
που είναι το τέλος αυτής της ζωής σου. Και τότε θα έλθει ο Κύριος του αμπελώνος για να σου δώσει τον μισθό για την δούλεψή σου. Αθλητής ή και εργάτης του Χριστού. Όλη την ημέρα αθλείσαι συνθέμενος και όλης της ημέρας υπομείνε τον καύσωνα. Τι μη δέπω πληρώσας της ημέρας το μέτρον μεταδιώκεις την άνεσιν, έκδεξε την εσπέρα το πέρας της εντάφθα ζωής, ή να ελθόν ο οικοδεσπότης τους μισθούσι απαριθμίσετε. Εδώ απλώς το εξήγησε πριν τι σημαίνει και μετά έβαλε και το κείμενο του Μεγάλου Βασιλείου. Συνέχισε, ναι. Εντάξει, το κείμενο το ερμηνεύει πιο πάνω. Έκδεξε την εσπέρα, περίμενε να δεχθείς το εσπέρα, που είναι το τέλος της ζωής εδώ, ή να ελθόν ο οικοδεσπότης τους μισθούς σου απαριθμίσετε. Ωραία. Με την ερμηνεία της λέξεως ημέρα, ως το διάστημα όλης της ζωής μας, τονίζεται ότι η πορεία μας στην παρούσα ζωή είναι συνεχής. Η σόβια άρση του Σταυρού, αγόγγιστη υποταγή στο Άγιο θέλημα του Θεού. Ολόψυχος, θερμός και ασίγαστος πόθος να μιμούμαστε το Πανάγιο παράδειγμα του Κυρίου μας, ενισχυόμενοι από την πανσθενουργό χάρη του. Ο Απόστολος Παύλος γράφει στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή του: «Καθημέραν αποφνίσκω». Στη δε προς Ρωμαίους επιστολή επικαλείται τον ψαλμικό στίχο: «Ένεκά σου θανατούμεθα όλην την ημέραν». Αλλά δεν μας φοβίζει το να θανατωνόμαστε όλη την ημέρα για την αγάπη του Χριστού, διότι είναι χάρισμα το υπέρ Χριστού πάσχην. Ωραία. Βλέπετε πόσο κείμενο αφιερώνει στο καθημέραν, έτσι. Που μπορεί να έχει, όπως λέει το κείμενο, δύο έννοιες. Μπορεί να είναι η κάθε μέρα, γιατί κάθε μέρα έχουμε πει ότι και εκκλησιαστικά και πνευματικά είναι σαν όλη μας τη ζωή. Ξυπνάμε το πρωί, γεννιόμαστε, αναλαμβάνουμε τις δουλειές, την προσευχή μας, τις εργασίες μας. Το μεσημέρι έρχεται η κόπωση, ας το πούμε, του μεσημεριού, είναι το φαγητό. Έρχεται το απόγευμα. Ο άνθρωπος, βέβαια, ξεφορμίζει αυτό που είπε και ο Γιώργος, λέει στον προημιακό που διαβάζουμε κάθε μέρα, ξελεύσει τον άνθρωπος επί την εργασία αυτού έως εσπέρας, έτσι, όχι και το βράδυ και όλη μέρα δουλειά. Εντάξει, το λέει ο προημιακός του Ψαλμοδός 1000 χρόνια π.Χ. έως εσπέρας, αυτό πρέπει να το προσέχουμε. Θα έρθει η ώρα του εσπερνού, το δίλη, το βράδυ, το απόδειπνο και κλείνει. Και ξανά κατακλειόμαστε, κοιμόμαστε, άρα αναστέλνονται κάποιες διαδικασίες. Αυτό είναι η ζωή μας. Γι' αυτό και η Εκκλησία βάζει όλη την ακολουθία εντός της ημέρας. Εντάξει. Μια ζωή μας είναι και η εβδομάδα. Καθώς προετοιμαζόμαστε για να έρθουμε την Κυριακή να κοινωνήσουμε, να φτάσουμε στην Ανάσταση. Αφού έχουμε με την νηστεία έτσι πεθάνει στα πάθη μας, έρχεται η Ανάσταση, κλείνει η Κυριακή, άρα μια ζωή είναι και η εβδομάδα. Μια ζωή είναι όμως και ο λειτουργικός χρόνος, ένας χρόνος, έτσι που έχουμε όλες τις γιορτές του ενιαυτού που ξεκινάει από το Σεπτέμβριο, ο εκκλησιαστικός χρόνος, και τελειώνει τον Αύγουστο με τη μεγάλη γιορτή της Παναγίας, η οποία παίζει ρόλο μεγάλο στην ζωή της Εκκλησίας. Άρα η μέρα μπορεί χρόνος ζωή μας να είναι και ο ετήσιος χρόνος. Στην Εκκλησία ο χρόνος είναι επάλληλος, δηλαδή είναι μικρή κύκλη με κέντρο το Χριστό, έτσι. Μικρός κύκλος ημέρα, μεγαλύτερος εβδομάδα και το έτος, το εκκλησιαστικό. Αυτή είναι η ζωή μας. Άρα, επομένως, η Εκκλησία έρχεται την ημέρα και τη στολίζει με τις ακολουθίες για να σου δείξει. Το πρωί ξυπνάς και λες ευχαριστώ που με σήκωσες. Λέμε, υπάρχουν ευχές. Τις λέει και ο ιερέας στον εξάψαλμο, όταν διαβάζει εξάψαλμο, ο ψάλτης. Ο ιερέας λέει ευχαριστώ που με σήκωσες και με βοήθησες να έρθω στην ώρα της προσευχής. Έτσι. Βοήθησέ με την ημέρα και λέμε την ημέρα πάσαν τελειάν, στείλε μου άγγελο ειρηνικό από πίσω, φύλακα της ψυχής και του σώματος. Η Εκκλησία μας δηλαδή μας βοηθάει κάθε μέρα να σηκώνουμε το σταυρό μας. Τώρα, ποιος είναι ο σταυρός, θα το δούμε παρακάτω, το ξέρουμε, αλλά θα το δούμε.
Τώρα λέμε το χρόνο, έτσι. Ο χρόνος επομένως σε όλη μας τη ζωή. Αυτή η παραβολή που λέει το κείμενο, τη θυμόμαστε ποια παραβολή είναι. Ορίστε. Τον αμπελώνους. Δηλαδή, των εργατών. Είναι αυτό που λέει, βγήκε έξω και ζήτησε κάποιους εργάτες να πάνε να δουλέψουν. Και τους είπε, θα σας δώσω 1 δινάριο, δουλέψτε το 8ωρο σας κανονικά. Πήγε μετά την 3η ώρα, στις 9 ας πούμε, βρήκε άλλος, λέει, εσείς γιατί δεν έχουμε δουλειά. Λέει, ελάτε κι εσείς και ό,τι κρίνω θα σας δώσω. Και μέχρι και τη 12η ώρα, μέχρι την 10η, όταν ήρθε η ώρα της πληρωμής, φωνάζει τους τελευταίους που ήρθαν τελευταία στιγμή, τους δίνει 1 δινάριο. Ευχαριστούμε αυτοί, τι δούλεψα 1 ώρα, ευχαριστούμε κτλ. Και οι άλλοι πήραν 1 δινάριο, φτάνει στους πρώτους, τους δίνει 1 δινάριο. Λέει, καλά κύριε, τι γίνεται εδώ, και εμείς που σηκώσαμε όλο τον καύσωνα της ημέρας κτλ. Λέει, δεν σε αδικό, φίλε. Ετέρε, δεν σε αδικό. Εγώ τι συμφώνησα με σένα, θα σου δώσω 1 δινάριο. Θα κάνεις κουμάντο, εγώ τι θα δώσω και στον άλλο. Αυτός δηλαδή που σήκωσε όλο τον καύσωνα της ημέρας, θα έρθει η ώρα να πληρωθεί. Αλλά αυτός δεν πρέπει να κάνουμε. Καμιά φορά το κάνουμε το λάθος. Βλέπουμε κάποιον που σώζει την τελευταία στιγμή και λέμε αυτό γιατί να σωθεί την τελευταία στιγμή, αφού ήταν ο μεγαλύτερος αμαρτωλός. Αυτό είναι θέμα του Κυρίου, δεν είναι θέμα δικό μας. Εμείς μακάρι να σηκώσουμε τον καύσωνα όλης της ημέρας και να έρθει η ώρα που θα πληρωθούμε, γιατί το δινάριο είναι η σωτηρία του ανθρώπου. Άρα, επομένως, αυτή είναι η έννοια της ημέρας που όλη μας η ζωή, δηλαδή στην ουσία, κάθε μέρα αλλά και όλη μας τη ζωή, σηκώνουμε το σταυρό και θα το δούμε αυτό στα παραδείγματα, τι είναι ο σταυρός του καθενός. Μπορεί να είναι και σταυρός και η δυσκολία που θα αντιμετωπίσει τη μία μέρα. Αλλά σταυρός είναι συνήθως αυτό που κουβαλάς για αρκετό διάστημα. Για να πάμε να δούμε λίγο ποιος είναι και ο σταυρός και να το συνδέσουμε με την ημέρα. Ποιος όμως είναι ο καθημερινός σταυρός τον οποίο καλούμαστε με χαρά να σηκώνουμε? Μπορεί να είναι οι εσωτερικοί πειρασμοί, πάθη, αδυναμίες, ελαττώματα, τα οποία καλούμαστε να πολεμήσουμε. Μία κατηγορία. Μπορεί να είναι και οι εξωτερικοί πειρασμοί, θλίψεις, ασθένειες, θάνατοι προσφυλών προσώπων, δυσκολίες ποικίλες, τις οποίες καλούμαστε να υπομείνουμε. Ακόμη και οι ονειδισμοί και τα περιγελάσματα κοσμικών ανθρώπων. Ας είμαστε στην περίπτωση αυτή αποφασισμένοι να περιφρονηθούμε για την αγάπη του Χριστού, των οδυνισμών αυτού φέροντες. Μία μικρή και σύντομη παρένθεση. Αυτή την περίοδο διαβάζουμε από τη Γέννηση και την Έξοδο στις προηγιασμένες ακολουθίες και τώρα είμαστε στην στιγμή που για τον Νόε. Θυμόμαστε ο Νόε τι έκανε. Ο Νόε 100 χρόνια ετοίμαζε Ναι, 120, πάνω από 100 χρόνια ετοίμαζε και το έλεγε ότι εδώ θα γίνει. Αλλά τι δεχόταν τους ονειδισμούς και τα περιγελάσματα. Έλα μωρέ, εσύ ξέρεις τώρα κτλ. Και μάλιστα ο Χριστός, ο Θεός, στην Παλαιά Διαθήκη του λέει να μπει στην Κιβωτό, ενώ είχε ήλιο έξω. Και για μια εβδομάδα ήταν πάλι καλός καιρός, πάλι περιγελάσματα. Πήγες κλείστηκε στην Κιβωτό κτλ. Ήρθε βέβαια η ώρα, αυτός σήκωνε τον ονειδισμό, δηλαδή τα περιγελάσματα, τα περιπέγματα και τις βρισχές ίσως, αλλά τη σήκωνε για τη σωτηρία του. Και ήρθε η ώρα που σώθηκε αυτός και λέει ότι όταν την πόρτα, λέει η Γραφή, ότι την πόρτα την έκλεισε ο Κύριος. Όχι άγγελος, ο Κύριος την έκλεισε. Ώστε όταν άρχισε ο κατακλυσμός, πολύ όρμηξαν. Είχε δίκιο ο τρελός. Πάμε να σωθούμε. Δεν μπορεί να ανοίξει την πόρτα, ούτε άγγελος. Για να μην μπορεί κάποιος άγγελος να φιλοτιμηθεί και να πάει να ανοίξει την πόρτα. Ο ίδιος ο Κύριος έκλεισε την πόρτα και είναι αυτό που λέει και στην παραβολή των 10 Παρθένων. Δεν σας ξέρω, δεν προλάβατε. Εντάξει, βλέπετε επομένως. Λέει κανείς να διαβάζουμε τον Νόε. Γιατί να διαβάσουμε τον Νόε? Μα διαβάζει τον Νόε για να εξηγήσει, παίρνει στο ιστορικό πλαίσιο, αλλά κάνεις και την πνευματική εξήγηση. Το έχουμε πει πολλές φορές αυτό. Έτσι. Η Παλαιά Διαθήκη έχει την πνευματική της εξήγηση. Το πνευματικό διάβασμα, δηλαδή το ξεψάχνισμα. Ο Νόε είναι ένα μεγάλο παράδειγμα, γιατί είπε ο Θεός δεν βρήκα άλλον σαν τον Νόε. Και βασικά μαζί με τον Νόε ποτίστηκαν και η σύζυγος και τα παιδιά του. Ναι.
αλλά η αγιότητα του Νόε ήταν αυτό που... Το λέω εδώ για τον ονειδισμό. Νομίζω τότε, έχω διαβάσει σε... Ναι, ότι ζούσαν 5 με 8 ναι. Αυτό άτομα να ζητήσουν. Δηλαδή, ο ένας το έλεγα του Google. Ναι. Επίσης, ο Νόε ήταν αυτό ότι δεν είχε και δεν αποδεχόταν και τον πειρασμό. Γιατί τι πιο λογικό να σκεφτεί ότι μπορώ να βάλω μέσα σε ένα χώρο τα άγρια ζώα. Και πώς αυτά δεν θα... το ένα με το άλλο και εναντίον μου. Ποτέ δεν είχε συλλογισμό. Του είπε ο Θεός αυτό, του είπε τόσα μέτρα θα είναι κυβωτός, τόσα θα έχει 3 πατώματα, τα έκανε 3 πατώματα. Θα την πασαλείψει με πίσα, το έκανε αυτό. Είναι και ιστορικό πολύ καλό ότι χρησιμοποιούσαν τότε την πίσα. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα παράδειγμα πολύ, επειδή το διαβάζουμε τώρα, άμα πάμε προηγιασμένοι στον Εσπερινό, θα ακούσουμε το ανάγνωσμα που είναι Νόε. Και τώρα μάλιστα είναι ακριβώς, είμαστε στον κατακλυσμό και αύριο θα ακούσουμε που αρχίζει και στέλνει τα πουλιά για να δει άμα σταμάτησε ο κατακλυσμός. Μην μείνουμε στον κατακλυσμό τώρα. Κάτι που έχει σημασία. Πες το. Έγιναν επιστημονικά έρευνες αν μπορούσε η κυβωτός να αντέξει. Εντάξει, και αν υπάρχει στο Αραράτε, αν... Ναι. Αποδείχθηκε εργαστηριακά ότι όντως η κυβωτός με βάση αυτές τις διαστάσεις σε ομοίωμα μπορούσε να αντέξει. Εντάξει, δεν ξέρουμε βέβαια και πώς ήταν τα ζώα τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, το είπα σαν παρέθεση. Πάμε, συνεχίζουμε. Μπορεί ο καθημερινός σταυρός μας. Ναι, γιατί βιαζόμαστε. Άστα στην... Μπορεί ο καθημερινός σταυρός μας να είναι καθήκοντα, υποχρεώσεις, ημερήσιο πρόγραμμα πνευματικής ζωής. Ας είμαστε τότε αποφασισμένοι να επιτελούμε με χαρά και ενθουσιασμό το καθήκον της στιγμής. Μπορεί να είναι δύστροποι άνθρωποι με τους οποίους καλούμαστε να συνεργαστούμε. Ας έχουμε πάντα την καλή διάθεση να τους οικονομήσουμε. Μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι υπάρχει κάποιος σταυρός που δεν υπόθηκε εδώ. Νομίζω ότι οι κατηγορίες είναι ξεκάθαρες. Είναι εξωτερική πειρασμή, είναι και εσωτερική πειρασμή. Θα το πω τώρα, δεν κρατιέμαι, γιατί το είπε ο γέροντας Ελισέος, μίλησε στους κατηχητές, μας μίλησε στη Μητρόπολη, τη δικιά μας εδώ της Καλαμαριάς, και είπε ο Σταυρός, γιατί τον ρώτησαν κάποιοι παιδιά, και είπε δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, προσπαθείς ρε παιδί μου και δεν καταφέρνεις τίποτα. Προσπαθείς προσευχή, δεν καταφέρνεις. Προσπαθείς όμως, έτσι. Μπορεί και αυτό να είναι ο σταυρός σου. Δηλαδή, μπορεί να πας πάνω στο Χριστό και να του πεις την ώρα της κρίσεως, να, ο σταυρός μου ήταν ότι δεν κατάφερνα τίποτα. Και όμως προσπαθούσα. Δεν το έβαζα κάτω, αλλά δεν κατάφερνα τίποτα. Μπορεί και αυτό. Ο Θεός είναι εύφλαχνος, είναι φιλεύφλαχνος, είναι ελεήμων. Η προσπάθειά όμως πρέπει να υπάρχει μια προσπάθεια. Βάλαμε κι εμείς εδώ ένα στόχο, ένα σταυρό, να αυξήσουμε την ταπείνωσή μας μέχρι την Κυριακή. Θέλω να πω δηλαδή ότι, θα το δούμε και παρακάτω, δεν είναι ότι να απογοητευόμαστε, αλλά δεν πρέπει να εκακούμε. Εκακούμε σημαίνει να μην σταματούμε. Στην προσευχή να μην είναι κακής, στο καλό να μην είναι κακής, στην ελεημοσύνη να μην είναι κακής. Να μην λες, όχι φτάνει, όχι δεν πειράζει, δεν είναι. Μπορεί τελευταία στιγμή ας πούμε, να σωθείς από το ότι είχες έναν ανεπιτυχή αγώνα, αλλά είχες έναν αγώνα. Ήταν ανεπιτυχής, δεν κατάφερες ποτέ να κάνεις καλή προσευχή, ποτέ να είσαι όπως πρέπει. Αλλά ήταν ο αγώνας σου. Εντάξει, είναι πολύ παρήγορο αυτό που είπε ο Γέροντας και επειδή το συγκράτησα σας το λέω τώρα. Για να δούμε. Αλλά για να μην λιποψυχήσουμε και πούμε όλο σταυρό θα σηκώνουμε. Τονίζουμε ότι ο σταυρός είναι η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη όψη του είναι η Ανάσταση. Μετέχοντας στα παθήματα του Χριστού, συμμετέχουμε και στην Ανάσταση και τη δόξα Του. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από αυτήν την ανάπαυση. Είναι η απάντηση στο ερώτημα που το απαντήσατε, που το απαντήσαμε από τη συζήτηση, που θέσαμε στην αρχή. Γιατί να ακολουθήσει, γιατί να θέλει να ακολουθήσει κανείς τον Χριστό, γιατί να θέλει να πάρει σταυρό επάνω του. Γιατί δίπλα στο σταυρό είναι η Ανάσταση. Στην Ανάσταση θα φτάσει αυτός που σταυρώθηκε. Ο πνευματικός αγώνας είναι μια σταύρωση των παθών, των κακιών, ιδίως τώρα αυτή την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Όλο αυτό λέει η Εκκλησία. Όλο λέει η Εκκλησία για το να σκοτώσουμε τα πάθη μας. Και μετά θα επακολουθήσει η Ανάσταση. Γι' αυτό ακολουθούμε τον Θεό. Γιατί είμαστε πεπισμένοι από τη διδασκαλία Του, από τα θαύματά Του εδώ, από τη διδασκαλία Του, ότι έπεται η Ανάσταση. Είναι ο πρωτότοκος
που αναστήθηκε και θα καλέσει όλους εμάς που είμαστε αδελφοί του, θα μας καλέσει εκεί. Άρα, επομένως, το διακύβευμα είναι πάρα πολύ μεγάλο, όπως το έχουμε πει πολλές φορές. Καμιά φορά λέμε, ας πούμε, ο Σταυρός. Λέει ένα παράδειγμα, γράφεται, ότι κάποιος είχε πρόβλημα, δεν μπορούσε να σηκώσει το Σταυρό, το συνέχεια γκρίνιαζε, έκανε. Του λέει ο Χριστός, άνοιξε την πόρτα εκεί, είναι ένα δωμάτιο με σταυρούς, πήγαινε άψε το Σταυρό σου, κλείσει την πόρτα, βγες έξω, ξαναμπες και διάλεξε εσύ ποιο Σταυρό θέλεις. Το έκανε αυτό, μπαίνει χαρούμενος μέσα, θα βρει κάτι, βλέπει κάτι σταυρούς, ούτε μπορούσε να τους δει το ύψος, το πλάτος. Βλέπει και έναν σταυρό εκεί στην άκρη κρεμασμένο κάπου, λέει με χαρά, να αυτόν θέλω Χριστέ. Με αυτός ήταν ο Σταυρός. Με αυτός ήταν ο Σταυρός. Δηλαδή, ο Θεός μαζί με τις δυσκολίες, μερικοί άνθρωποι έχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Και εδώ μέσα ξέρουμε και γνωστούς, πολύ μεγάλες δυσκολίες. Σηκώνουν ένα σταυρό. Το λέει εδώ, νομίζω, ο Άγιος Παΐσιος πήγε ένας μπαμπάς με ένα παιδάκι, ένα αγοράκι, το οποίο ήταν σε πολύ δύσκολη κατάσταση και του είπε: δυσκολεύομαι, δεν μπορώ άλλο. Μα του λέει: ξέρεις τώρα εσύ ότι υπηρετείς έναν άγγελο. Μαζί θα πάτε στη Βασιλεία των Ουρανών. Και αναπαύτηκε. Άρα, όσο μεγάλος είναι ο Σταυρός, λέει: είδα κάποιον που δεν είχε παπούτσια και στεναχωρέθηκα, αλλά μετά είδα κάποιον άλλον που δεν είχε πόδια. Και είπα ότι ο προηγούμενος είναι μια χαρά. Λέμε και λέω και εγώ το παράδειγμα πολλές φορές. Έχω έναν συνάδελφο στην τράπεζα, ο οποίος είχε ένα χέρι που ήταν κομμένο μέχρι εδώ. Δεν είχε μεγαλώσει ποτέ. Και ήταν πάντοτε πρόθυμος να έρθει να βοηθήσει, ακόμα και να κουβαλήσει. Και του λέμε: φορά Χρήστο, λέω, μπράβο, λέω. Με εντυπωσιάζει που έχεις τόσο. Δεν ήταν της Εκκλησίας πολύ. Λέει: τι να σου πω, λέει, κύριε Διευθυντά, άμα σου πω ότι και το πόδι μου και στο πόδι έχω πρόσθετο. Το ένα χέρι και το ένα πόδι σταματούσε, ήταν μια ασθένεια αυτή από κάποιο φάρμακο, σταματούσε εδώ το χέρι του. Και ερχόταν, έκανε δουλειές μετά και όταν τον επίνεσα, τότε μου είπε: αν σου πω, λέει, ότι το και πόδι δεν έχω, και είχε ένα σίδερο για. Ναι, πρόσθετο. Που φυσικά αναγκάζεται να το αλλάζει κάθε τόσο, επειδή. Θέλω να πω δηλαδή, ο Σταυρός, όσο μεγάλος και να είναι ο Σταυρός μας και να θεωρούμε εμείς μεγάλο, ο Θεός δίνει πάντα και τη δύναμη να το σηκώσουμε. Αλλιώς ο Θεός θα ήταν άδικος. Σου δίνει ένα Σταυρό και σου λέει: τρέχα, βγάλ' τα μόνος σου πέρα. Και δεν θα σε αφήσει, αλλά και ο Σταυρός σου είναι. Καμιά φορά δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. Βλέπουμε κάποιους ανθρώπους, έχει πέσει ο άλλος στα ναρκωτικά, έχει χάσει την οικογένειά του, πέσει στα ναρκωτικά, έχει κύρωση, ύπατος, μετά έχει χίλιες δυσκολίες. Λες, ρε παιδί μου, και όμως ο Θεός και αυτόν τον κυνηγάει για να τον σώσει. Αυτό να το έχουμε πεποίθηση για τον εαυτό μας. Όταν καμιά φορά κουραζόμαστε, λέμε: όχι πάλι, ας πούμε, ο γείτονας, όχι πάλι αυτός ο πελάτης. Κάτι ώρα, κύριε Γιάννης. Όχι πάλι αυτός ο πελάτης ήρθε. Καθημέραν πρέπει να σηκώνουμε το Σταυρό, γιατί να ξέρουμε ότι δίπλα μας μπορεί κάποιος άλλος να σηκώνει πολλαπλάσιο Σταυρό από εμάς. Όπως να πω ένα παράδειγμα. Για πες, κύριε Θανάση. Στο παράδειγμα, στο Παδόρα. Ναι. Είχε πάει μια επίσκεψη στη σχολή τυφλών. Ναι. Είδαν τα παιδιά εκεί και όταν βγήκανε ήταν τόσο χαρούμενα αυτά τα παιδιά που λέγανε μεταξύ τους: εμείς, λέει, δεν μιλάμε. Δεν βλέπουμε. Ναι. Η χαρά τους να ήταν αυτή. Έτσι. Είμαστε πολύ καλύτερα. Έτσι είναι. Λοιπόν, για να το συνεχίσουμε. Δίνει χάρη ο Χριστός για να σηκώνουμε τον Σταυρό μας. Κάνει έως και αυτά τα ασθενή κοράσια, έως και αυτά τα νήπια να εναγκαλίζονται τους τροχούς και τα μαχαίρια ως αν άνθη και τριαντάφυλλα. Κάνει τους οσίους να βαστούν εις όλη τη ζωή το Σταυρό εις τους ώμους και να έχουν τας πολυχρονίους νηστείας και κακοπαθίας ως αν τρυφάς και ξεφαντώματα. Δυναμώνει πάντας τους χριστιανούς να δέχονται με προθυμίαν κάθε θλίψη και βάσανο, όπως γράφει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης στο βιβλίο του Πνευματικά Γυμνάσια. Γυμνάσματα, ναι. Γυμνάσματα. Και βέβαια να πούμε εδώ ότι ο Νικόδημος ο Αγιορείτης είναι ο κατεξοχήν αρμόδιος για να τα πει, καθότι πήρε όλα τα συναξάρια
τα αποκάθαρε από κάποιες υπερβολές. Όποιοι Άγιοι, αν ακούσουμε στην Εκκλησία, λέει ότι αυτή η μέρα μνήμη της Οσίας, Παρθενομάτων, Παρασκευής, και λέει 2 στίχους από κάτω. Τους έχει γράψει αυτούς που έγραψε το βίο. Ο Άγιος Νικόδημος τι είχε, πήρε όλους τους μικρούς Αγίους, τους άγνωστους, τους καθημερινούς που δεν είχαν αυτό το δύστιχο, 2 στίχους δηλαδή, και τους έδωσε σε όλους. Δηλαδή έχει μελετήσει τόσο πολύ που είναι ο πιο αρμόδιος για να πει αυτά και λέει παραδείγματα ότι μέσα στους μάρτυρες είχαν και μικρά παιδιά τα οποία τα πέρασαν από βασανιστήρια και όμως ο Θεός έδωσε δύναμη σε αυτά τα ασθενή κοράσια, τα μικρά κοριτσάκια δηλαδή, να αγκαλιάζουν τα μαχαίρια σαν να ήταν άνθη και τριαντάπηλα και να κόβονται βέβαια, κόβει τη ζωή τους, αλλά να πηγαίνουν στον παράδοσο. Είναι ο πιο κατάλληλος, να το ξέρουμε αυτό, ο Νικόδημος Αγιορείτης, έχει δει όλο το αγιολόγιο της Εκκλησίας, όλων των αιώνων μέχρι την εποχή του, μέχρι το 1800 τόσο, λίγο πριν την Επανάσταση, το 1821 πεθαίνει ο Νικόδημος Αγιορείτης και είναι ο πιο κατάλληλος για να φέρει παραδείγματα. Και αυτό που λέει για τους ουσίους, οι όσοι είναι αυτοί οι μεγάλοι ασκητές, έτσι. Όπως διαβάζουμε, ξέρουμε το γερωτικό, ο άλλος είχε ένα κόκαλο από ψάρι που το είχε φάει κάποια φορά και κάθε φορά έβαζε λίγο νερό και το έβραζε ξανά. Τι να βγάλει το κόκαλο. Έκανε σούπα για να έχει την αίσθηση ότι... Λοιπόν, και την τελευταία παράγραφο για να μιλήσουμε. Ας δίνουμε λοιπόν καλές εξετάσεις κάθε στιγμή και ώρα της ζωής μας, σηκώνοντας με πίστη και γενναιότητα, με υπομονή και καρτερία τον καθημερινό σταυρό μας. Αν είμαστε ακόλουθοι του Κυρίου μας, σηκώνοντας με αυταπάρνηση τον καθημερινό σταυρό μας, θα χαιρόμαστε και μέσα στις λήψεις της παρούσας ζωής και θα αξιωθούμε να απολαμβάνουμε την ατελεύτητη αιωνιότητα, τα άρρητα κάλλη της Βασιλείας του Θεού στους αιώνες των αιώνων. Ωραία. Ολοκληρώσαμε το κείμενο περί σταυρού και καθημέραν ο σταυρός. Είπαμε τις κατηγορίες, όλοι μας έχουμε κάποιον σταυρό, δεν γίνεται να είναι χριστιανός κάποιος και να μην έχει σταυρό. Πολλοί Άγιοι λέγανε ότι όταν δεν έχω πειρασμούς κάτι δεν πάει καλά. Για να είναι στην ηνεμία ο πονηρός, να μην με πειράζει, σημαίνει ότι κάτι δεν κάνω καλά. Όχι ότι κάνω κάτι καλά. Όλοι έχουν πειρασμούς μέχρι την τελευταία στιγμή. Δεν πρέπει να μας εντυπωσιάζει ότι έχουμε πειρασμούς και δυσκολίες. Δεν πρέπει αλλά και δεν πρέπει να μας απογοητεύει. Η ζωή μας είναι σύντομη, είναι 80, 90, 100 χρόνια, μακάρι και παραπάνω μερικοί, αλλά μπορεί να είναι και πολύ λιγότερα. Αν δεν υπήρχε η προοπτική της Βασιλείας των Ουρανών, ο Θεός ήταν άδικος. Γιατί να παίρνει ένα παιδάκι 5 χρονών να πεθαίνει και να το παίρνει μαζί του στον ουρανό? Γιατί υπάρχει η αιώνια ζωή. Και η αιώνια ζωή αθροιζόμενη με την εδώ ζωή, της οποίας είναι ένα ελάχιστο κομμάτι, είναι η δικαιοσύνη του Θεού. Μην βιαζόμαστε να χαρακτηρίζουμε το Θεό. Δεν έχουμε δικαίωμα, δεν έχουμε τα δεδομένα, δεν ξέρουμε ούτε για τους ανθρώπους, ούτε φυσικά για τον Θεό. Τις γαρέγνωνουν Κυρίου. Κανένας, δεν μπορεί κανένας. Μόνο το Πνεύμα του Άγιον γνωρίζει τα του Θεού, όπως και το Πνεύμα του ανθρώπου, του κάθε ένας από εμάς, γνωρίζει τις αδυναμίες μας. Το ιστορικό μας, καλύτερα από τον Κώστα, το ξέρω εγώ για τον εαυτό μου. Ό,τι και να μου πει ο Κώστας μπορεί να με βοηθήσει, να με ταράξει, να με ταρακουνήσει, να με υποστηρίξει. Όχι όμως αυτό που ξέρω εγώ για τον εαυτό μου. Εντάξει. Άρα, επομένως, δεν πρέπει να εντυπωσιαζόμαστε που έχουμε σταυρό και έχουμε δυσκολία, δεν πρέπει να εκακούμε, να λυγίζουμε και πρέπει να αναμένουμε ο Θεός επικύλατο ζωήν αιωνίαν. Δηλαδή, μας έχει δώσει επαγγελία. Λέγε Κώστα, κάτι θες να ρωτήσεις, να πεις. Ήθελα να θέσω, ας πούμε, στην αγάπη σας, ότι νομίζω ότι υπάρχει και η αρχή της αναλογίας στην Εκκλησία. Δηλαδή. Όπως υπάρχει στα χαρίσματα και στις τάξεις, υπάρχει και στο σταυρό. Δηλαδή, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, ο σταυρός, δηλαδή το μέγεθος του σταυρού, χαρακτηρίζει και την δυσκολία ή την ευλογία. Κάθε ένας έχει ξεχωριστό σταυρό. Ξεχωριστό σταυρό. Κανένας δεν έχει τον ίδιο, ναι. Νομίζω το λέει και το χωρίο όπου υπερίσσεψε η χάρις, η αμαρτία υπερίσσεψε η χάρις. Με αυτή τη λογική. Εντάξει, αυτό είναι ανάλογο χωρίο. Εκεί είναι περί της αμαρτίας, αλλά
ότι υπάρχει μια αναλογία, δεν χρησιμοποιούμε συνήθως τον όρο αναλογία, απλώς ο καθένας έχει ένα ξεχωριστό σταυρό. Η σχέση μας με το Θεό είναι σχέση προσωπική, δεν είναι σχέση περιπτωτική, δηλαδή δεν είναι είμαι σε μια περίπτωση ανθρώπων που κάνουν αυτό. Κάθε ένας άνθρωπος είναι απευθείας στη σχέση του με τον Θεό. Γι' αυτό ακριβώς δεν εξομολογούμαστε σε ομάδες. Πάμε, ας πούμε, όλοι οι παντοπόλες, ξέρω να ξεμολογηθούν, οι χριστιανοί οι παντοπόλες ξεμολογηθούν. Όχι, ο καθένας είναι διαφορετικό. Είναι προσωπική σχέση. Γι' αυτό ο καθένας από εμάς πηγαίνει στον πνευματικό ξεχωριστά. Αλλιώς θα πηγαίνουμε όλοι μαζί, κάνουμε μια κοινή εξομολόγηση. Ναι. Ο καθένας έχει το σταυρό του, έχει την ακολουθία του, έχει τη δύναμή του, έχει τις δυνάμεις του, έχει τις αδυναμίες του. Που αδυναμίες γεμάτοι είμαστε όλοι. Αλλά εκείνο που είπαμε και πάλι που είπε ο Γέροντας Ελισέος, είναι πολύ ωραίο, ότι έστω να δείξουμε στο Θεό ότι έχουμε τον αγώνα, κάνουμε έναν αγώνα. Δεν περνάμε έτσι. Δεν κοιτάμε από το, όπως βλέπουμε από την τηλεόραση ή από τις κερκίδες Κωστάκη τον αγώνα. Μπαίνουμε μέσα να παίξουμε. Εσύ τουλάχιστον δεν κοιτάς μόνο τους χορούς, μπαίνεις για να χορέψεις. Για να υποστείς και την κριτική, να δεις και τη δυσκολία, να σηκώσεις και το σταυρό, να πας στην προπόνηση, να πας στις πρόβες, να πας εκεί. Όλα αυτά, μα παντού είναι ο αγώνας, δεν είναι μόνο στην πνευματική ζωή. Ό,τι δηλαδή κάνουμε σε όλα, κάνουμε και στην πνευματική ζωή. Απλώς εδώ έχουμε ένα στόχο, ένα προσανατολισμό, μία καθημερινή προσπάθεια. Έχουμε, ας πούμε, έναν κανόνα, ξέρω εγώ, να διαβάζουμε ένα κεφάλαιο της Καινής Διαθήκης ή να κάνουμε 100 Kyrie eleison, έτσι. Δεν θα πεις, θα το αφήσω σήμερα να το κάνω την άλλη μέρα. Ο αγώνας είναι καθημερινός. Ό,τι έχει η μέρα πρέπει να ολοκληρώνεται στην ημέρα. Βέβαια όλοι μας το κάνουμε αυτό το λάθος, αλλά και όλοι πρέπει να το... Ποιος θα πει κάτι? Αγγισίλε. Ο κ. Θανάση. Θανάση. Έχω το σταυρό αυτό που του βάλα. Ναι. Κάποια στιγμή όμως φεύγω εκτός έθνου και επανέρχομαι πάλι. Δεν σταματώ αυτό το πράγμα που έφερα. Δεν είναι αμαρτία? Όχι. Όχι. Εντάξει, είναι αμαρτία άμα πεις Θεέ μου γιατί, αλλά όταν επανέλθεις θα το εξομολογηθείς και επανέρχεσαι. Γιατί Το να εγκαταλείψεις το... Πάνω σε αυτό, ένα λεπτό Ναι. να πω κάτω. Λέγε, Τώρα κύριε. τελευταία που ξεμολογηθήκαμε, λέγαμε ας πούμε για την νηστεία. Μπορεί κάποια στιγμή όταν κουραστείς με την νηστεία να κάνεις μια παύση, γιατί κουράστηκες, και να ξανασυνεχίσεις. Με τη βοήθεια του πνευματικού σου, έτσι. Να σου δώσει την άδεια να πεις ότι κοίταξε, μπορείς να το κάνεις. Και μάλιστα κληρικός ιερέας, από το πνευματικό του, λέει, επειδή είσαι ιερέας και λυπίστηκες μια πάστα, μην την τρως μέσα στον κόσμο, ώστε να κολλάζεις και άλλους. Μικρή αμαρτία. Πήγαινε στο σπίτι σου, φάτινα και μετά ξανασυνέχισε πάλι. Όταν πάρεις μια μέρα, 2 μέρες άδεια, δηλαδή το πνευματικό σου δίνει την άδεια. Αυτό που ερώτησε ο Αθανάσιος έτσι είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορεί να είσαι. Λέμε καθημέρα. Δηλαδή είναι... Το να κάνεις μια παύση. Είναι μεγάλη δυσκολία. Κοιτάξτε, δεν λέγεται ακριβώς παύση, λέγεται πτώση, την οποία... οφείλεται ίσως Οφείλεται, εντάξει. στο εσωτερικό σου... Κοιτάξτε, τώρα ξέρουμε... Να πάρεις και δύναμη. Ναι. Ναι, σου λέει για να μην Εντάξει. λυγίσει Η και Εκκλησία, να ας κάνει πούμε, νηστεία, δώσ' το μια μέρα, 2 παραπάνω. Ναι. Έλεγε κάποιος ηγούμενος, μας έλεγε, έρχεται ένα παιδάκι, ας πούμε, τώρα θέλει να γίνει μοναχός. Αφού έτρωγε πέρα, έκανε. Έχουμε και μερικές σοκολάτες, τους δίνουμε στην αρχή για κάνα μήνα, τις ημέρες που τρώνε. Δηλαδή, ήρεμα, δηλαδή κατανοεί, η Εκκλησία είναι φιλάνθρωπη. Εμείς καμιά φορά τα βάζουμε, παίρνουμε τον νόμο στα χέρια μας και λέμε αυτό είναι έτσι. Μα αυτό είναι έτσι, είναι έτσι. Αλλά δεν εφαρμόζεται σε όλους έτσι. Το πώς εφαρμόζεται είναι διαφορετικό. Εντάξει, είναι διαφορετικό. Αυτό που είπε ο Αθανάσιος, ναι, συμβαίνει. Πολλές φορές το κάνουμε. Αλλά να επανερχόμαστε και να μην πετάμε το σταυρό. Το αράτο, εντάξει, μπορεί κάποια στιγμή να μην προχωρήσεις. Και ο Χριστός, κάποια στιγμή το σταυρό του, αγκάρεψαν Σίμωνα τον Κυρίο. Ήταν σε μια κατάσταση ανθρωπίνος, αλλά ο Σίμωνα Κυριναίος δεν ανέβηκε στο σταυρό. Ο Χριστός ανέβηκε. Άρα και εσύ που έχεις το σταυρό, στον όποιο σταυρό, εσύ θα το φέρεις εις πέρας. Μπορεί να σε βοηθήσει η γυναίκα σου, τα παιδιά σου, ο πνευματικό σου, αλλά τελικά στο σταυρό εσύ θα ανέβεις. Εντάξει, γιατί εσύ θα αναστηθείς μετά. Γιατί εσύ θα κερδίσεις την ουράνια βασιλεία. Δεν την κερδίσεις διαμέσου των άλλων, αλλά δεν την κερδίσεις για τους άλλους. Εντάξει, η Εκκλησία, είπαμε, είναι μια κοινότητα η οποία πορεύεται, η Ορθοδοξία είναι μια κοινότητα, ένα καράβι που πορεύεται προς το σωστό δρόμο. Και έχουμε πει πολλές φορές, ο Άγιος Παΐσιος έλεγε, καλά είναι να είσαι μέσα
κουρασμένος, ψόφιος, να μην μπορείς να πάρεις τα πόδια σου, να είσαι μέσα στην εκκλησία. Γιατί η εκκλησία θα πάει στο τέλος στο σωστό σημείο. Όχι αυτονομήσεις, όχι, αλλά τώρα, άμα σου πει ο άλλος γιατί είσαι στην εκκλησία και γιατί πας κάθε Κυριακή στην εκκλησία και αυτά είναι ένας ονειδισμός, είναι ένας πειρασμός. Και αυτό είναι ένας σταυρός. Τώρα, βέβαια, εμείς μπορούμε να τον ξεπεράμε εύκολα αυτόν, αλλά σε άλλους δυσκολευόμαστε. Κάποιος που να μην μίλησε. Κύριε Φάνη, από Σταυρούς πώς πάμε, εντάξει. Εντάξει. Ορίστε. Όχι, θα ρωτήσει τώρα. Για να μας πει ο κύριος Φάνης τώρα, ο Φάνης. Έχουμε την αίσθηση αυτή ότι... Ωραία. Κωνσταντίνε. Συμφωνείς με τον προλαλήσαντα. Αλλά άλλο σταυρό έχεις εσύ, άλλο έχεις. Άλλο σταυρό έχεις εσύ, άλλο αυτός. Έτσι πρέπει, κοιτάξτε, και ο χριστιανός δεν είναι μεμψίμενος, δεν είναι μίζερος. Λέει ο Χριστός, εσύ όταν νηστεύεις πήγαινε άλυψε την κεφαλή σου και νύψε το πρόσωπό σου, όπως μην φάνεις στους ανθρώπους όταν νηστεύεις. Δεν είναι το στυλ αυτό, πάλι νηστεία, και εγώ νηστεύω κακόμοιρος. Μα δεν είσαι κακόμοιρος. Άμα είσαι κακόμοιρος επειδή νηστεύεις, δεν κάνεις σωστή νηστεία. Έτσι δεν είναι άρχοντα ιεροψάλτη. Τα λέει η Εκκλησία αυτό. Πήγαινε, λέει, βάζα τότε λάδι στο κεφάλι, πώς βάζουν τώρα μερικές, ας πούμε. Ναι. Ούτε ο Σταυρός, ούτε οι γνώσεις, ούτε οι μετά του Θεού, οι δικές τους γνώσεις, ούτε μετά του ανθρώπου, τις τρέχες γνώσεις δεν φαίνεται τίποτα. Των τελείων. Όταν άρχισε φορές ένα μεγάλο Σταυρό και μεγάλος άνθρωπος, ήταν από κανάλια, το φεγγούλια από καζάνι, ήταν πάνω στο θυμό. Πας περιπτώσει, σκοτώθηκε μάλλον σε 7, πήγαν να μεγαλώσουν το ιερό τιμό και επισηκώθηκε. Και αν σας πω και ένα άσχετο, είμαστε στην Αιγυπτρία των τώρα λειτουργίες, είναι δίπλα μου ένας λίγο παρατέλει, ένας ο οποίος έχει προβλήματα κοινωνιακά και ρωτάει τακτικά άνθρωπος. Τραβάει μια δουλειά το στασίδι που υπάρχει. Το στασίδι? Το ναι, από τα νεύρα, κάτι. Κάτι το στεναχώρησε, ναι. Το λέω, τι κάνετε, σε πάνε στο τσάρι, πάρε 10-15 μέτρα λυσίδα, βάλτε από εδώ από εκεί, πάρε 4-5 μετρακές και είναι έτσι. Τι κυκλοφοράς. Για δέσιμο. Για δέσιμο. Έχει και αυτός το Σταυρό, κατάλαβε. Έχει. Άλλος. Αγισή λέει. Γεγονός είναι ότι ο μόνος που ξέρει ποιος στο Σταυρό μπορούμε να σηκώσει κανένας μας είναι μόνο ο Θεός. Κάποιοι λένε, ας πούμε, έτσι, σαν ανεκδοτολογία, δεν είμαι αξιώσει ποτέ να σηκώσω το Σταυρό που εσύ μπορείς να μου, εσύ ξέρεις ότι μπορώ να σηκώσω. Γιατί πολλές φορές έχουμε δυνάμεις οι οποίες βρίσκονται μόνο στη δυσκολία και τότε εμφανίζονται. Ναι. Οπότε ο Σταυρός είναι πολύ δύσκολος για τον καθένα μας. Σωστά. Και η ευχή είναι, βάση περιπτώσει, για τον καθένα μας να το περάσουμε όσο μπορούμε πιο αγώνιστα. Έλα, Κωνσταντίνε, λέγει. Θα δώσω και το λόγο στον Οδυσσέα. Αυτό πήγε. Λίγο σύντομα, γιατί σήμερα είμαστε λίγο... Όχι, συναυλία. Ας πάρει το λόγο Οδυσσέα. Στεναχώσαμε τώρα. Συγγνώμη, εγώ αυτό. Νομίζω πριν τον Οδυσσέα ότι όλα τα ερωτήματα, τώρα τελευταία, όχι ότι το ανακάλυψα, για ακόμα μια φορά, ας πούμε, το παραδέχτηκα στον εαυτό μου ότι παιδιά χωρίς πνευματικό να μπορείς να ξεμολογηθείς εκεί τον πόνο σου, το βάρος σου, τα πάντα όλα και έχουν ένα χάρισμα, ρε παιδί μου, με δύο κουβέντες, ας πούμε, σε αναπαύουνε και παίρνεις τόσο κουράγιο. Και δηλαδή, εγώ νομίζω ότι όταν κάπου λυγίσεις, κάπου κουραστείς, κάπου ανοίξεις ένα πνευματικό δίπλα σου, σου λύνει πολλά προβλήματα και σε δίνει και πολύ μεγάλο κουράγιο. Ωραία, θα μείνουμε με αυτή την προτροπή. Όχι, δεν θα μείνουμε με τη... Θα μείνουμε με την προτροπή του Γιώργου, ότι χρειάζεται, όπως ο αθλητής, ας πούμε, κάθε αθλητής χρειάζεται ένα προπονητή. Εντάξει. Και ο προπονητής αυτός χρειάζεται έναν άλλο προπονητή και είχε και έναν άλλο προπονητή. Να ξέρετε, και ο Πατριάρχης και ο Αρχιεπίσκοπος και ο πνευματικός σας και αυτοί εξομολογούνται στους άλλους. Δηλαδή, αυτό δεν έχει τέλος. Δηλαδή και ο Άγιος Παΐσιος εξομολογούνταν στο γεροντά του και εξομολογούνταν, δεν έχει... Είναι πολύ χαρακτηριστικό αυτό που λέει στο γεροντικό, πήγε ένας Άγιος
γέροντας εξομολογηθεί σε έναν Άγιο Γέροντα, αφού εξομολογηθεί του λέει ο άλλος, πάρει τώρα εσύ το πετροχή να εξομολογηθώ κι εγώ. Και αυτό το κάνουν και είναι και πρακτική, το ακούμε και άλλες φορές. Λοιπόν, να μείνουμε σε αυτό. Την άλλη εβδομάδα έχουμε να απαντήσουμε στο ερώτημα, έτσι.